Είναι πολύ μεγάλο το ψάρι για την κατηγορία του, για το μέρος, για τον τρόπο που το ψαρεύω. Έχω κανένα 7 λεπτό, 6 λεπτό, 7 λεπτό που προηγείται. Δεν μπορούσα να το ξεκολλήσω από το βυθό. Πολύ ψηλά εργαλεία. Τώρα φοβάμαι εδώ στα τελευταία μας κάνει κανένα κόλπο. Περνάμε σε ετοιμότητα. Πάρα πολύ ωραία μέρα, δύσκολη, πολύ κύμα, πολύ ρεστίο. Έχει δώσει και ψαράκια και τώρα είναι το κτηνάκι. Πληρώνει το κτηνάκι τώρα. Άμα, πρώτα ο Θεός. Βαράει κάτι τελευταίος ασπασμός. Μανιβελιές που βλέπετε όλες δεν είναι όλες αληθινές. Όσα και να κάνει. Ό,τι είναι αυτό ρε μάλακα. Τι είναι αυτό ρε μάλακα. 8 κιλά. Τι είναι αυτό ρε. Πω. Κάτσε καλά ρε. Σε κάναμε καλά. 1 δισεκατομμύριο μέτρα. Παιδιά, το ψάρι είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο. Πω. Είναι τεράστιο.